Φίλες και φίλοι που σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στην κουζίνα μου και πάλι. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξουμε χαλβά σιμιδαλένιο με σουμάδα. Είναι φανταστικός, είναι πάρα πολύ ωραίος. Είναι απόλαυση ακόμα και ζεστός. Τι να κάνουμε, δεν αφήσε την πίτσα. Τα υλικά μας είναι, αφού να κάνουμε χαλβά, πρώτα είναι το σιμιδάλι. Έχω εδώ ένα φλιτζάνι σιμιδάλι, 170 γραμμάρια. Είναι το κανονικό, δεν είναι το ψηλό. Μετά είναι η σουμάδα. Έχω εδώ 650 ml σουμάδα. Δηλαδή είναι λίγο παραπάνω από 2,5 φλιτζάνια. Η σουμάδα μας, φίλες μου, είναι αυτή. Από χείλισμα αμυγδάλου, ζάχαρη και νερό. Ναι. Είναι συμπυκνωμένο, το οποίο θα ρεώσουμε με το νεράκι μας που έχω εδώ. Έχω 3 φλιτζάνια 750 ml. Επίσης έχω και 100 γραμμάρια καβουρδισμένες και αλεσμένες αμυγδαλοκούρνες. Το αθώνερο και την κανελίτσα. Πόσο αθώνερο? Το αθώνερο είναι περίπου 30 ml. Είναι τούτο, Μιχάλη, που θα βρέξω την πιατέλα μου και όσο μείνει θα το ρίξω στο χαλβά. Και η κανέλα είναι το πασπάλισμα από πάνω. Ωραία. Και αρχίζουμε. Πάμε να τα φτιάξουμε. Πρώτα απ' όλα, φίλες μου, μέσα στο νεράκι τούτο θα ρίξω, διότι είναι παχύρευστος, θα το διαλύσω τη σουμάδα μου. Θα κάνουμε έναν ποτό σουμάδας δηλαδή. Μπράβο. Δεν θα χρησιμοποιήσω έξτρα ζάχαρη. Ναι. Τη γλύκα της θα την πάρει που τη σουμάδα μας. Και πάμε να την κοχλάσουμε. Άναψες λοιπόν τη φωτιά. Φίλες μου, θα ανάψουμε τη φωτιά μας. Θα περιμένω να κοχλάσει. Θέλω να κοχλάσει και να ρίξω σιγά σιγά το σιμιγδάλι μου μέσα. Έλα και έβρασε. Όχι, έστω να κοχλάσει και το χαμηλώσω. Ακόμα λίγο. Ναι, να κάνω το... Έσβησες το, χαμηλώσες Όχι, δεν το χαμηλώσα, μυρίζει τη σουμάδα. Κουλαυσί. Χαμηλώνω με τη φωτιά. Ανακατεύεις. Προσθέτεις σιμιγδάλι και ανακατεύεις. Λίγο. Λίγο. Και χαμηλώνουμε και τη φωτιά. Και χαμήλωσες και τη φωτιά και θα πάει όλο το σιμιδάλι. Ωραίο το σύρμα που να ακούετε. Ναι, Πλαστικό. έγκαμνη θόρυβο. Και ωραίο το σχήμα του που κάτω. Πήγαινε όλο το σιμιγδάλι. Κατέβουμε μέχρι να ψηθεί. Μέτρια φωτιά μου είναι δυνατή. Εντάξει, άμα δεις ότι πάει να σου φύγει ο αφρός, θα χαμηλώσεις τη φωτιά. Να κατέβουμε συνέχεια, εφεύγουμε από πάνω του, διότι σηκώνεται, είδες το που δεν βιντεογραφήσα. Δεν ξέρω πια βιντεογραφίες. Μέχρι να ανοίξει καλά, να ψηθεί, Μιχάλη. Να κατέβεις. Να κατέβεις. Πρέπει να το ψήσουμε, να ψηθεί, να ανοίξει, να γίνει κρέμα. Να κάνει γραμμούλες πίσω του το σύρμα. Έχει πήξει σε κάποιο βαθμό. Θα αλλάξεις μάτι. Συνεχίζουμε, φίλες μου. Θέλουμε σιγανή φωτιά να ψηθεί. Είδες την που έπαιξε. Πλησιάζει. Ναι, βέβαια. Άμα αρχίσει, φίλες μου, και κάνει τους τις ρίγες πίσω από το σύρμα, είμαστε έτοιμοι. Να, δεν τι ωραίο. Ωραία, με βιάζεσαι. Όχι, βιάζομαστε. Μα να αρκέψουμε μια δουλειά, πρέπει να έχουμε τον χρόνο μας. Εγώ, Μιχάλη, δεν αρκεύω δουλειές χωρίς να έχω τον χρόνο μου. Βλέπεις που αφήνει γραμμές πίσω του. Να ρίξω την πιατέλα μου. Έριξες το αθώνερο μέσα στην πιατέλα. Ναι. Τούτο μου περισσεύει να πήραμε. Και συνεχίζουμε το χτύπημα. Άρα μπήκε και το αθώνερο. Μπήκε και το αθώνερο. Κατέβουμε και σβήνουμε. Είναι έτοιμοι. Τέλειωσε. Αυτό ήταν. Τελειώσαμε. Έκαμε φουσκάλες. Έκαμε. Εδώ είσαι είδες. Α, θα πάμε στην πιατέλα τώρα. Πάμε στην πιατέλα. Πάει λοιπόν στην πιατέλα. Θα φάμε αυτό που θα μείνει στην κατσαρόλα. Θα σου αφήγω. Όχι, βάρ' τον όλο. Βάρ' τον όλο. Και πάλι όσο και να το βάλεις. Όμορφος αχνιστός, φίλες μου. Ναι. Μπόλικες κούνες. Τώρα έτσι ζεστός. Ναι, για να κάτσουν πάνω όσες πάρει. Γέμιστο. Ενώ γεμίσουμε, αλλά αν είναι. Μυρίζουν και οι κούνες. Τούτες που να δοκούν. Είναι φανταστικός, ειλικρινά. Πάω πολλές φορές, αλλά. Φίλες μου, εμίλα σας κούνες, μπορείτε να τις φυλάξετε στο ψυγείο. Και ο χαλβάς μένει εκτός ψυγείου ή μπαίνει. Την πρώτη μέρα μπορώ να τον αφήσω. Εν τω μεταξύ είναι και νηστίσιμος. Την πρώτη ημέρα αφήνω τον έξω. Τις επόμενες μέρες, Μιχάλη μου, να μπει στο ψυγείο με μια πλαστική μεμβράνη. Από πάνω.
Και σε μια-δυο μέρες θα φαγωθεί. Αν δεν φαγωθεί αυθημερών. Τώρα που είναι και νηστείες, είναι ωραίο κεραστικό. Μπορείτε να κάνετε και παλουζέν, έχω συνταγή, αν έχετε ζουμί, πάλι νηστίσιμη κρεμούλα. Και χαρουπόκρεμα. Χαρουπόκρεμα, πουλουρούθια με το έψιμα για τις νηστείες. Έχουμε τις πισίες μας για τις νηστείες. Πίτες, πισίες. Πίτες, πισίες. Πακλαβαδάκια. Μπράβο, έχουμε πολλά πράγματα για τις νηστείες. Αναζητήστε τα από την Ελίζα. Τα καθημέρκα. Φανταστικά, πολλά ωραία. Κατρίγωνα με χαλβά. Τα γλυκά τρίγωνα. Ναι, έχω ακόμα ένα χαλβά από την Ελίζα, αλλά δεν είναι με σουμάδα. Νομίζω ο Μιχάλη ευαρυφορτώσει. Γέμισε, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Να βάλουμε και στα ατομικά. Μα θέλουμε, νομίζω. Εντάξει. Πολλά καλός. Πατούμε το Ελαφρά. ελαφρά για να κολλήσουν πάνω οι κούνες και μπορούμε να τον κόφουμε να με φεύγουσει. Και φίλες μου, συνεχίζουμε με την κανελίτσα. Εγώ είμαι και μανιακή της κανελάς. Μπαίνει και η κανέλα από πάνω. Και σε λίγη ώρα τρώγεται. Και τώρα τρώγεται, Μιχάλη. Αλλά θα την σκεπάσεις τώρα με ένα ντούλιν και θα μείνει εδώ να κρυώσει. Να τον αφήσουμε να πήξει, να κοπεί ωραία. Μα κοφκέται τώρα. Ξέρεις ότι Όχι, είναι όχι, σήμερα. άστα. Ακόμα λίγο είναι έτοιμος. Είναι Εντάξει. φανταστικός. Ωραία, Πάω εγώ... πολλές φορές το φανταστικός. Ναι, ναι. Κολλήσει. Λοιπόν, εγώ θα φάω από την μαγείρισσα, ό,τι έμεινε. Μανέσαι, ρε Μιχάλη. Ό,τι έμεινε, έλα. Να σε πιάνω. Φίλες μου, ο Μιχάλης δεν ηρεμά. Φίλοι και φίλες, εάν ήταν εδώ κάποιον από τα παιδιά μας, αυτό θα έκαμνε. Έτσι, θα μάζευε ό,τι έμεινε μέσα στην κατσαρόλα. Θα έβαζε και λίγα αμύγδαλα. Δεν μου άφησε η Λίζα όμως αρκετή κρεμούλα. Δεν πειράζει. Έστω και αυτά, εις υγεία σας. Να μας πεις τη γεύση. Ωραιότατος. Ωραιότατος. Και μυρίζει η σουμάδα και το αθώνερο ωραία που έβαλε μέσα. Ναι. Δικό μου αθώο νερό. Έχουμε συνταγή. Τι να κάνουμε. Εντάξει, πες μου, γύρτη, Θα γύρτη. περιμένω να κόψουμε κομμάτι. Ναι. Άντε, σε 10 λεπτά. 10 λεπτά, ένα τέταρτο που θα τελειώσει. Τι να κάνουμε. Δεν αφήσε την πίτσα. Έβαλε τον όλο. Άντε, Μιχάλη μου. Το βγάλες κομματάκι. Έβγαλα. Έτοιμο. Αχ, μου σκομυρίζει. Δεν είναι τα ωραία που φκένει. Ναι, βέβαια. Είναι ζεστός ακόμα. Και δε τι ωραία που φκήκε. Με σουμάδα χωρίς ζάχαρη. Με το ζάχαρη που έχει η σουμάδα μόνο. Με ξεχωριστό άρωμα από τη σουμάδα και το αρθρόνερο και λίγη κανελίτσα της υγείας σας. Και πολλές κούνες, αμυγδαλόκουνες. Α, δικό μου. Όλο. Όλο. Ψυγεία φίλοι και φίλες, φτιάξτε το κι εσείς, απολαύστε τον τώρα που είναι νηστείες. Καιρός για χαλβά. Βεβαίως. Με διαφορετικό άρωμα. Γράψτε μας τα σχόλια σας, δώστε και ένα like στο βίντεο, γραφτείτε και στο κανάλι μας, πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε μόλις ανεβάζουμε νέο βίντεο και να είστε καλά. Και Θερμά σας ευχαριστούμε που παρακολουθείτε και προωθείτε τα βίντεο μας. Θερμές ευχές σε όλους. Άντε. Υγεία.